λόγω του ότι τα τελευταία χρόνια έγιναν μάρτυρες ότι αυτοί οι οργανισμοί ήταν εγκολαπτήρια σύψης και διαφθοράς. Μάλιστα. Από την άλλη φυσικά δεν μπορεί να δοθεί μια πλήρης ερμηνεία αφού το να υπάρχει σύψης και διαφθορά είναι το ένα. Από την άλλη όμως οι πολίτες με την αποχή τους πιθανόν να οδηγούν σε λάθος αποτελέσματα. Ναι. Μεγαλύτερη συμμετοχή πολιτών σε μια εκλογική αναμέτρηση δίνει και μια πιο σοφή και μια πιο σωστή απόφαση. Ενώ μικρότερα εκλογικά σώματα υπάρχει ο κίνδυνος να πάρθει μια λάθος απόφαση ή να μην επιλεγεί ο καλύτερος. Ναι, γιατί... είναι κάτι το οποίο πρέπει όλοι να δούμε. Εγώ καταλήγω και λέω ότι για να επανακτήσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών, όσοι ασχολούνται με τα κοινά, με την δημόσια εξουσία ή αναλαμβάνουν αξιώματα είτε διορισμένοι είτε ως εκλεγμένοι, πρέπει μόνο με πράξεις. Τα λόγια δεν τα πιστεύει κανένας πλέον. Ό,τι και αν και αυτό αποδείχτηκε. Σωστό, πρέπει σωστό. Και αν μπει στον κόσμο, δεν τον πείσει. Αυτό που θα τον πείσει είναι διαχρονικά, τους επόμενους μήνες, τα επόμενα χρόνια, όλοι μας να αποδείξουμε στον κόσμο, στους πολίτες, ότι με πράξεις συγκεκριμένες επιφέρομαι τη διαφάνεια, τη χρηστή διοίκηση και ότι με κατά συγκεκριμένο και διαφανή τρόπο διαχειριζόμαστε τη δημόσια εξουσία, γιατί η εξουσία στον άνθρωπο όταν αποδίδεται σε φυσικά πρόσωπα και είναι εξουσία που η κάθε πράξη σου, η κάθε απόφαση σου επηρεάζει πολίτες, επηρεάζει ανθρώπους, πρέπει να γίνεται με όχι πάρα πολύ προσοχή, αλλά μέσα από πολύ πολύ προσεκτική μελέτη, προετοιμασία, δουλειά, χρειάζεται πολύ πολύ προσοχή. Και αποδείχθηκε τα χρόνια που πέρασαν ότι αρκετοί ασκούσαν δημόσια εξουσία και ασκούν ακόμη κάτι δημόσια εξουσία που δεν την χειρίζονται ή δεν την υπηρετούν με τον τρόπο τον σωστό. Και φάνηκε στην πράξη με αυτό, φάνηκε. Έτσι. Ή με επάρκεια. Τώρα, υπάρχει πολλές περιπτώσεις και ανεπάρκεια. Κύριε Δήμαρχε, μισό λεπτό. Επειδή έγιναν προεκλογικές ομιλίες, λόγοι, πανηγύρια χτες, φαντάζομαι τώρα από σήμερα σηκώνει τα μανίκια και πάντα σε συνεργασία με το Δημοτικό Συμβούλιο, το υπάρχον, βάζεται μπροστά για μια σειρά από θέματα και ζητήματα τα οποία ουσιαστικά καίνε την ΠΑΦΟ αυτή τη στιγμή. Σε λίγες ώρες ξεκινούμε δουλειά. Έτσι. Υπάρχουν θέματα και προκλήσεις και θέματα που πρέπει να αντιμετωπίσει η πόλη της ΠΑΦΟ, ο Δήμος της ΠΑΦΟ, πολύ συγκεκριμένα ζητήματα τα οποία θέλουν συγκεκριμένες άμεσες λύσεις και πρέπει να επιδιώξουμε με το Δημοτικό Συμβούλιο, με το έμψυχο υλικό που υπάρχει στον Δήμο της ΠΑΦΟ, σε στενή συνεργασία με τα οργανωμένα σύνολα της ΠΑΦΟ, με το κράτος, με την κυβέρνηση, ναι, να δούμε πώς επανεκκινεί αυτή η πόλη. Δεν είναι ο Δήμος της ΠΑΦΟ από μόνος του, δεν μπορεί να επανεκκινήσει μια ολόκληρη επαρχία ή με έργα που θα κάνει ο Δήμος να επανέλθει η ανάπτυξη και η πρόοδος με ρυθμούς πρώτου 2008. Μπορεί όμως να παίξει έναν πρωταγωνιστικό ρόλο ο Δήμος και προς αυτήν την κατεύθυνση. Λοιπόν, άνω τελεία, Δήμαρχε, άνω τελεία, θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και από κοντά. Πρέπει να τα πούμε από κοντά κάποια στιγμή. Να ευχηθώ καλή εβδομάδα, καλή δουλειά, καλό ξεκίνημα και πάντα δίπλα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δήμαρχε. Λοιπόν, συνεχίζουμε, κύριε Μυθυμού. Όπως σας είπα και